Θα έδινες πάνω από 300 φορές τα κέρδη για μια εταιρεία αυτοκινήτων? Η Tesla δεν είναι μόνο αμάξια. Είναι EV, μπαταρίες και AI, με παραγωγή πάνω από 1,7 εκατομμύρια οχήματα το χρόνο. Τα ετήσια έσοδα είναι γύρω στα 98 δισεκατομμύρια δολάρια, αλλά τα καθαρά κέρδη έχουν πέσει σημαντικά σε σχέση με προηγούμενα χρόνια. Οι τιμές στα αμάξια έχουν πιεστεί και τα περιθώρια κέρδους δεν είναι πλέον τρελά διψήφια όπως παλιότερα. Στον ισολογισμό όμως η εικόνα είναι δυνατή, καθαρή κασθέση, δεκάδες δισεκατομμύρια σε μετρητά και τίτλους και σχετικά χαμηλό χρέος. Με τη σημερινή τιμή, η Tesla παίζει πάνω από 300 φορές τα τρέχοντα κέρδη και πάνω από 200 φορές τα εκτιμόμενα κέρδη του επόμενου 12μηνου. Αυτό είναι premium, πολλές φορές πάνω από μια κλασική αυτοκινητοβιομηχανία. Η αγορά πληρώνει τεράστιο ποσό για το μέλλον της εταιρείας. Ποντάρει σε AI, robotaxi και energy storage και στο ότι η Tesla θα γίνει πλατφόρμα τεχνολογίας, όχι απλά carmaker. Για μένα, στα σημερινά multiples, η Tesla φαίνεται πολύ ακριβή αν την κρίνεις μόνο από τα σημερινά και τα προβλεπόμενα κέρδη. Η ερώτηση για σένα είναι: πιστεύεις ότι θα παραδώσει την ιστορία που τιμολογεί η αγορά ή ότι το premium είναι πολύ πέρα από τα θεμελιώδη? Αυτό δεν είναι πρόταση αγοράς ή πώλησης, αλλά πλαίσιο σκέψης για να κάνεις τη δική σου έρευνα.